Λοιπόν, απόψε τελείωσαν οι προβολές και στο Manhattan. Είναι λίγο νωρίς για να ξέρουμε ακριβώς πόσα εισιτήρια κόψαμε, πόσοι παρακολούθησαν ταινίες. Μας κόστησε πολύ η εκθέση απρόπτη αυτή η χιονοθύελα, αλλά μου φαίνεται θα έχουμε τους ίδιους αριθμούς όπως πέρσι, γύρω στις 3-3.500 χιλιάδες. Από αυτά που μας λέει ο κόσμος, μου φαίνεται τα έργα άρεσαν, αν και ορισμένα ήταν δύσκολα έργα. Τη μεγαλύτερη συμμετοχή του κοινού την είχε η ταινία «Το Καναρίνι μου γλυκό». Είχαν πουληθεί όλα τα εισιτήρια. Είναι έτσι ένα πολύ διασκεδαστικό έργο με πολλή μουσική. Από τα πιο σοβαρά έργα ήταν του Γιώργου Γεωργόπουλου το Tungsten. Άρεσε πολύ επίσης το χάρισμα, είχε αρκετή συμμετοχή από το κοινό. Και το έργο «Κανένας», το οποίο είναι βασικά η ιστορία του Ρωμαίου και Ιουλιέτας, και εκείνο άρεσε πολύ. Μου φαίνεται ότι πετύχαμε πάλι φέτος το σκοπό μας. Θέλουμε να δει ο κόσμος ελληνικές ταινίες. Είχαμε πιο πολλούς ξένους φέτος από άλλες χρονιές και αυτό μας ευχαριστεί, γιατί δεν θέλουμε μόνο το ελληνικό κοινό να γνωρίσει τις ταινίες, θέλουμε και τους ξένους να τις γνωρίσουν. Τώρα μας μένει μόνο η συναυλία την άλλη Κυριακή, είναι η προσφορά της Alma Bank. Γυρίζουμε πίσω στην Αστόρια. Είναι ένα ρεσιτάλ με μουσική από ελληνικό κινηματογράφο και παγκόσμιο κινηματογράφο. Και φαντάζομαι να έχουμε μεγάλη συμμετοχή, είναι δωρεάν η είσοδος στο Frank Sinatra School στην Αστόρια. Την οργάνωση του όλου προγράμματος είναι έχει ο Χρήστος Ραφαλίδης, ο οποίος είναι αξιόλογος μουσικός. Να ευχαριστήσω όλους που μας υποστήριξαν, δωρητές, θεατές. Είναι μια ικανοποίηση όταν ξέρουμε ότι το κοινό καταλαβαίνει την εργασία μας, γιατί εργαζόμαστε, τι θέλουμε να πετύχουμε, και βεβαίως η υποστήριξή τους έχει μεγάλη σημασία για μας.